Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Περισσότερα από 15.000 ακίνητα στοχεύουν να βγάλουν στο σφυρί φέτος οι τράπεζες, εντείνοντας τους πληστηριασμούς που ξεκίνησαν πριν από 15 μήνες μέσω της ηλεκτρονικής πλατφόρμας. Μπορεί ο στόχος για το 2019 να είναι αντίστοιχος του περσινού, όμως το πρώτο τρίμηνο του έτους οι επιδόσεις στην ρευστοποίηση κόκκινων ακινήτων ήταν μάλλον απογοητευτικές. Δύο είναι οι λόγοι που οδήγησαν σε μειωμένα ποσοστά επιτυχίας, εξηγεί στο insider.gr υψηλόβαθμη πηγή της συστημικής τράπεζας. Από τα τέλη του περασμένου έτους, οι δανειολήπτες ασκούν ανακοπή στους πληστηριασμούς, ζητώντας βελτιωμένη τιμή εκκίνησης. Οι πληστηριασμοί έχουν επίσης κολλήσει, διότι τα ακίνητα φιλέτα έχουν πωληθεί και πλέον βγαίνουν στο σφυρί ακίνητα χαμηλότερης αξίας. Ξεκινά από σήμερα, 3η 25 Ιουνίου, η υποβολή αιτήσεων για την συμμετοχή εργοδοτών στο νέο πρόγραμμα στήριξης του λιανεμπορίου μέσω της επιδότησης νέων προσλήψεων προσωπικού Attica Retail. Οφελούμενοι του προγράμματος είναι άνεργοι, πρώην εργαζόμενοι επιχειρήσεων του κλάδου λιανικού εμπορίου στην περιφέρεια Αττικής και σε άλλες 10 περιφέρειες της χώρας. Η διάρκεια της επιχορήγησης του προγράμματος ορίζεται στους 6 μήνες, μετά τη λήξη των οποίων η επιχείρηση υποχρεούται να διατηρήσει τη θέση εργασίας για επιπλέον 6 μήνες χωρίς επιχορήγηση. Το ποσό συνολικά ανέρχεται στα 650 ευρώ μηνιαία. Το ορόσημο των 11.000 δολαρίων ξεπέρασε στη συνεδρία της Κυριακής το Bitcoin, σημειώνοντας υψηλό 15 μηνών, χάρη στην επαναφορά των κρυπτονομισμάτων στο προσκήνιο μετά τις ανακοινώσεις του Facebook για το δικό του νέο νόμισμα. Φαίνεται πως οι επενδυτές σε αυτή τη φάση δεν είναι ιδιαίτερα προβληματισμένοι από την φούσκα του 2017, όταν το κρυπτονόμισμα κατρακύλησε μετά την κορυφή των 19.000 δολαρίων. Τοτικά κινείται χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίας με τον γενικό δικτυμόνα και μέσω 849,21 μονάδες, καταγράφοντας απώλειες 0,02% σε πτώση και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.